Μανόπουλος. Τώρα θα βγάλει την μπροστινή παλιά. Ωραία εκεί το σουτ. Αδύναμο όμως η μπάλα στην αγκαλιά του τερματοφύλακα του Σαφαρίκα. Σουτ από αυτός πιο πλαγιακή. Το δυνατό σουτ. Ωραίο εκεί που με την φοβερή. Κυλανίτης τέλεσε δυνατά εκεί. Σαφαρίκας όμως εκεί όπου έχουμε τώρα μια κόντρα. Θα περάσει η μπάλα εκεί. Θα πέσει ο Σαφαρίκας και θα πιάσει μπάλα. Ομάδα του Ηρακλή. Εκτελέστηκε δυνατά. Θα βγει εκεί και θα πιάσει την μπάλα. Μπροστινή παλιά ωραία εκεί για τον Τσιπιρτήμη. Αυτός μες στην περιοχή απέναντι εκεί από τον Σαφαρίκα θα πλασάρει. Με τον Κυλανίτη να βγάζει την μπροστινή παλιά. Δεν αριστερά για τον Τζαούσι. Τζαούσι θα περάσει για τον Μελετίδη και που πάει μπάλα τώρα θα να βγει στη φάση να μπει εκεί ο Χατζηδίμπας. Θα βγει όμως μπάλα μπροστά για τον Τζουβάρα. Δυνατή παλιά δούμε θα προλαβαίνει αλλά έχει βγει ο Λίρατζης τώρα μες στην περιοχή. Λύσεται Λίρατζης. Τι να κάνει και το σου. Λίρατζης θα μπει μες στην περιοχή. Γυρίζει την μπάλα εκεί όμως που θα πέσει ο Σαφαρίκας. Την μπάλα και βγάζει για τον Αϊδονίδη. Αϊδονίδης περνάει την μπάλα κοντράρει όμως αυτή βγαίνει ο Σαφαρίκας πρώτου Χατζηδίμπα μας. Κάριστε να βγάλει εκεί Φαντή.